ήρθατε σήμερα εδώ στο Public στην παρουσίαση του βιβλίου με τίτλο «Όρκος Σιωπής» του νεαρού δημοσιογράφου και συγγραφέα Κυριάκου Κουζούνη, που όπως είπαμε σήμερα έχει και τα γενέθλιά του. Είναι... Όχι βέβαια. Ρωτάμε τα βιβλία, 2 μέχρι τώρα. Είναι η πρώτη φορά, η αλήθεια είναι, που παρουσιάζω βιβλίο και δεν ξέρω τι ακριβώς λένε σε τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά όταν μου το ζήτησε ο Κυριάκος δεν μπορούσα να το αρνηθώ. Βλέπετε, γνωριζόμαστε σχεδόν 10 χρόνια από μια εκδρομή στην Αράχοβα, Κυριάκο. Η αλήθεια είναι ότι τότε, όταν τον πρωτοάκουσα να μιλάει, με καθήλωσα αμέσως και κατάλαβα ότι αυτό ήταν το μεγάλο του όπλο, η ομιλία του. Και πλέον αυτό έχει αποδειχθεί περίτρανα, αφού ήδη κρατάμε στα χέρια μας το δεύτερο βιβλίο του, τον Όρκο Σιωπής. Αν και μου έφερε και το πρώτο και μεγάλη χαρά το διάβασα, όταν μου έφερε το δεύτερο είχα πολύ φορτωμένο πρόγραμμα, αλλά δεν μπορούσα να αντισταθώ, ξεκίνησα να το διαβάζω και πολύ γρήγορα με συνεπήρε. Και η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούσα πλέον να το αφήσω από τα χέρια μου. Έχει πολλούς ήρωες που παρουσιάζονται ισότιμα, πολλές ανατροπές που σε κάνουν να μένεις με ανοιχτό το στόμα και κυρίως μια εξέλιξη αλλά και μια πλοκή που σε διεγείρουν και σε πείθουν να διαβάσεις παρακάτω. Όταν το φτάσεις πια στο τέλος, θεωρώ πως αυτό που μένει είναι οι λεπτές ισορροπίες ανάμεσα στην εκδίκηση και στη δικαιοσύνη. 2 έννοιες τόσο διαφορετικές στη σημασία τους, μα και τόσο παρεμφερείς στην πράξη τους. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε και δει στην εποχή που ζούμε σήμερα, που ο τόπος μας έχει να αντιμετωπίσει πολλά δεινά, νέους να δημιουργούν και κυρίως να διεκδικούν, να υλοποιήσουν το όνειρό τους. Δεν ξέρω αν το όνειρο του Κυριάκου είναι να γίνει συγγραφέας, αλλά από τα δείγματα που μέχρι τώρα έχουμε, θα έλεγα πως οφείλει να συνεχίσει να γράφει για να μας ταξιδεύει πάντα σε κόσμους έτσι σπάνιους, όπως έχει κάνει μέχρι τώρα, να μας χαλαρώνει, να μας ξεκουράζει, αλλά και να μας προβληματίζει. Σήμερα θα πάρετε ένα μικρό δείγμα από τη γραφή του. Μαζί μας είναι η ηθοποιή η κυρία Κατερίνα Διδασκάλου, και ο κύριος Στέλιος Καλαθάς, για να διαβάσουν κάποια από τα αποσπάσματα.